Φίλες και φίλοι του Άμπολα Σπορ, καλησπέρα και πάλι. Λοιπόν, είμαστε εδώ στον Άγιο Κοσμά, στην προπόνηση του Αστέρα Γλυφάδας. Ο Αστέρας Γλυφάδας είναι η καινούρια ομάδα που μετέχει για πρώτη φορά στο φετινό πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ κατηγορίας. Πρεμιέρα το Σάββατο με τη Θύελλα Περιστερίου. Μετά τον coach του Αστέρα Γλυφάδας, τον Νίκο Τσαμπίρα, σειρά έχει τώρα να συνομιλήσουμε με τον αρχηγό του Αστέρα Γλυφάδας, τον Αλέξανδρο Μαντικόπουλο. Αλέξανδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλή χρονιά ποδοσφαιρική. Εύχομαι σε όλους με υγεία. Είμαστε μια καινούργια ομάδα, μια νεοφώτιστη ομάδα. Δεν λέμε μεγάλα λόγια. Πάμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, να δείξουμε τον καλύτερο του εαυτό του κάθε παιδί. Αυτά προς το παρόν. Για πες μου για το ρόστερ, για την ομάδα. Όσο να είναι, το ρόστερ φτιάχτηκε όσο πιο γρήγορα γινόταν με τη βοήθεια του προπονητή του Νίκου Τσαμπίρα και του Προέδρου. Υπάρχουν παιδιά πιο έμπειρα, υπάρχουν πιο μικροί. Το ρόστερ είναι ακόμα μικρό, θα πάρουν όλοι ευκαιρίες. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να χτίσουμε ένα κορμό. Πάμε για το καλύτερο. Αυτά. Το προπονητή, τον Νίκο Τσαμπίρα, τον γνωρίζεις? Έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν σε κάποια άλλη ομάδα, στο Β' τοπικό. Αν και μια μικρή αποχή που είχα και εγώ, μετά από επικοινωνία μεταξύ μας, μου προτάθηκε να έρθω στον Αστέρα Γλυφάδας και θα δώσω ό,τι καλύτερο μπορώ. Η διοίκηση είναι κοντά σας? Η διοίκηση είναι πάντα κοντά μας, κάτι όπως είπα, ό,τι καλύτερο μπορεί. Είμαστε μια νεοφώτιστη ομάδα, τώρα ξεκινάμε τα πρώτα μας βήματα. Με οτιδήποτε μπορεί να συμμετέχει και να προσφέρει, το κάνει. Λοιπόν, το Σάββατο είναι το πρώτο παιχνίδι με τη Θύελλα Περιστερίου. Αύριο παίζουμε, ναι, με τη Θύελλα Περιστερίου. Πάμε να κρατήσουμε το 0. Όλα τα παιδιά είναι έτοιμα να δώσουν το 100%. Ο καθένας, άμα βγάλει αυτό που μπορεί προσωπικά για μια νέα ομάδα στο ΓΑΜΑ τοπικό, πιστεύω θα πάμε όλη τη χρονιά καλά. Ωραία. Τι να περιμένουμε, Αλέξανδρε, από τον Αστέρα Γλυφάδας, από την ομάδα σου στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ κατηγορίας, στο καινούριο πρωτάθλημα? Θα προσπαθούμε πάντα για το καλύτερο. Είμαστε μια νέα ομάδα, ξαναλέω. Θα προσπαθήσουμε να χτίσουμε ένα κορμό και από εκεί πέρα, χωρίς να λέμε μεγάλα λόγια, πάμε για το καλύτερο. Καλή σεζόν, με υγεία και πάντα επιτυχίες και σε σένα και στην ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Υγεία σε όλους τους ποδοσφαιριστές, σε όλες τις κατηγορίες. Να είστε καλά.